Το τέλειο πρωινό, πραγματικά, είναι πεντανόστιμο και έχει όλα τα καλά. Μόλις γύρισα από γυμναστήριο και θα φτιάξω το smoothie μου και θα σας δείξω και πώς το φτιάχνω, γιατί είχατε πάρα πολλές ερωτήσεις στα DM για το τι είναι αυτό που πίνω και πώς το φτιάχνω. Οπότε στο κάτω του blender θα βάλουμε φρουτάκια κατεψυγμένα. Εγώ βάζω φραούλα και μπανάνα. Θα βάλω 2 φραουλίτσες, είναι πολύ μεγάλες οπότε θα βάλω μόνο 2. Και μισή μπανανούλα. Μία κουταλιά γεμάτη γιαουρτάκι. Και λίγο γάλα καρύδας για να μπορούν να χτυπηθούν όλα αυτά. Το μαγικό υλικό που τα κάνει όλα ροζ είναι το pink matcha. Αυτό λοιπόν δεν είναι ίδιο με το πράσινο matcha, επειδή τα ψάξα και τα άμαθα και τρελαίνομαι για πράσινο matcha. Είναι pink matcha, είναι φτιαγμένο από φυτά και φρούτα, όπως dragon fruit και όλα αυτά τα berries. Είναι πάρα πολύ νόστιμο, πιο νόστιμο από το πράσινο. Βάζω μία μικρή κουταλίτσα με καπάκι και το χτυπάμε μέχρι να ομογενοποιηθούν όλα. Μπορείτε να βάλετε και μέλι, μπορείτε να βάλετε λίγη κανέλα, μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Θα γίνει ροζ όπως και να έχει άμα βάλετε το pink matcha. Το smoothie είναι έτοιμο, οπότε πάμε να το βάλουμε σε ποτήρι και να σας δείξω πώς κάνω και το πράσινο αφρόγαλα που με ρωτήσατε. Μπορεί να σας φαίνεται too much work, αλλά δεν είναι καθόλου, είναι πάρα πολύ εύκολο. Οπότε, γάλα. Παίρνω με χαμηλά λιπαρά και χωρίς λακτόζη, γιατί έχω δυσανεξία. Τόσο περίπου θα βάλω. Και μέσα θα βάλω και πράσινο μάτσα, γιατί κάπως θέλω να το βάζω στη μέρα μου και ταιριάζει μια χαρά με το γάλα, οπότε. Και θα τα χτυπήσω με ένα μιξεράκι ροζ. Και είναι έτοιμο, το χτυπάτε μέχρι να γίνει αφρός. Και από πάνω βάζω το smoothie μου. Wow! Είναι φανταστικό. Και πέρα από το ότι είναι τόσο aesthetic και όμορφο looking, είναι πολύ νόστιμο. Και άμα θες να αρχίσεις να πίνεις μάτσα και δεν σ' αρέσει τόσο πολύ, τότε σίγουρα θα μπορείς να το πιεις έτσι, γιατί δεν το νιώσεις πάρα πολύ. Και συνδυάζεται τέλεια με τη φράουλα. Χωρίς να έχει καφέινη και σου δίνει πάρα πολύ ενέργεια, οπότε δεν υπάρχει λόγος να μην το πιείτε. Είναι φανταστικό.